Για πες. Τι να πω, μα πει αυτές μόνο. Για τη μάνα σου, ναι. Κάνε σύνταση. Είναι τώρα τα βλέμματα πάνω. Το γύρι φίλμς και δεν το έχω καταλάβει ρε μαλάκα. Σοβαρά μιλάω ρε μαλάκα. Δηλαδή ήταν απίστευτη η κατάσταση. Πάω εκεί, ξέρεις, ήταν κάτι γκόμενες μαλάκα. Τα είχα παίξει, με κοίταγα να πούμε, λέω τώρα θα τις κάνω τις πιάσεις όλες. Γιατί? Αλλά ήμουν με έναν μαλάκα και ξέρεις, δεν είχε όρεξη μαλάκα. Για πες που καθόσουν, α. Καθόμουν στα Win μαλάκα. Α, κάτσε να σου πω για την κόμμα. Α, πες ότι κάθεσαι πάντα στα Wii να έρθουν τα κορίτσια. Α, ναι, τι κάνουμε στα Win. Στο μόνο, κορίτσια ελάτε. Κάτσε τώρα να πούμε και τι ψάχνεις. Σχέση σοβαρή, είσαι θεός και δεν συγχωρεί. Α, έχω βαρθεί τη φάση. Ναι, ξέρω. Θέλω να αγαπήσω. Οι εμπειρίες σου είναι πολλαπλές. Δηλαδή έχεις πολύ σεξουαλική έντονη ζωή. Ναι, μα θέλω να αγαπήσω τώρα, δηλαδή έχει περάσει ένας χρόνος από τότε που έχω αγαπήσει πραγματικά. Και ξέρεις, η αγάπη μόνο με αγάπη περνιέται και τι είναι Πες λίγο πώς ήταν αυτό που έγινε με την αγάπη. Τι αγάπη, με την παλιά αγάπη μου. Ναι, που σου έκανε σιλόπια στο τρίτο όροφο, στο δεύτερο που ήταν. Αλλά κάτι αγάπησαν τρελά, ρίξα ένα ζεμπέκικο αγάπη. Εξήγησε λίγο όμως. Ξέρεις, η μαλάκα έδειχνε αυτή ότι ήθελε. Ναι. Τώρα μιλάμε πριν ένα χρόνο έτσι. Ξέρεις, στο σχολείο. Πολύ ήθελε ρε, μα φαινόταν ρε μαλάκα. Και όπως ήμασταν σε ένα πάρτι, τις τρίχες μου μαλάκα. Τώρα είναι τριχωτός. Είναι τριχωτός άντρας. Μερικές αρέσουν. Ναι, συνέχισε. Ακούς. Εκεί που ήμουν ρε μαλάκα σε σχολείο με φαινόταν ότι με ήθελε ρε. Και όπως ήμασταν σε ένα πάρτι. Και σε ρωτάω μια φίλη μου, κολλητή, πρώην κολλητή. Συνέχισε. Μια Στέλλα, άστε να πάρει τώρα. Να πιάσει και από αυτή. Τέλος πάντων μου έλεγε. Ξέρεις, Ζάνη, πήγαινε φτιάξτε μαζί, ζήτησε τα της. Λέω εγώ, πήγαινε ρώτα την αμαθέρη ρε. Ρωτάει αυτή και λέει ναι. Ξέρεις, τότε μικρή ρε μαλάκα, ξέρεις. Καταλαβαίνω, ναι, εντάξει. Δεν υπήρχαν οι φάσεις και μαλάκες. Ναι, δεν σου είχαν βγει 3 στον κόλλο ακόμα. Έχω και στον κόλλο, τι να κάνω. Ξέρεις, τότε ήταν η φάση, ξέρεις, μικρή, θες να τα φτιάξουμε και κάτι μαλακές. Ναι, μπουκάλα και τέτοια. Και τσικιτίτας. Να αυτή χόρευε ένα μπλουζ και τέτοια και... Ο μπλουζ. Και ρωτάω την φίλη μου, ξέρεις, άμα θα πει ναι. Μου λέει ναι, θα πει ναι. Ξέρεις, τα είχα τρελαθεί, εγώ την ήθελα από παλιά. Ναι, ξέρω, καταλαβαίνω. Και την παίρνω εγώ στο μπαλκόνι και της λέω... Στο μπαλκόνι? Ναι, θες να γίνει τίποτα μεταξύ μας. Και μου λέει τη συνηθισμένη βλακεία που λένε όλες. Καλύτερα να μείνουμε φίλοι. Ω, μαλάκα. Σκότωσε μαλάκα, δεν είχα δει να... Μπαίνεις μέσα στο πάρτι εσύ? Τα σπάω, είχα βάλει και πούταχο, ρίχνω ένα ζεμπέκο χαλάρι της, παίρνω ένα βίσκι μαλάκα ολόκληρο μακάρι, κάσα τώρα, θα τα βραθούν. Άχα να μάνε. Δηλαδή αυτό δείχνει ότι είσαι γλυκούλης, σεξμαν και θεός δηλαδή. Και ζεμπεκιάς. Καλά, στο πρώτο με πιάνει κανένας έτσι. Καλά, αυτό το ξέρω. Και ας αμφισβητούν κάποιοι δηλαδή, Τι όλο. Άστο τώρα, περασμένα, σου λέω τώρα θέλω να βρω μια σοβαρή σχέση. Νιώθω στο μόνο ότι μπορώ να πιάσω όλες τις μαλάκα, αλλά... Όμπο. Όχι ρε μαλάκα, μην το λες αυτό. Έτσι είναι ρε μαλάκα, απλά βλέπω όλες τώρα ψάχνουν μια φάση και μαλάκα. Ναι. Και εσύ είσαι παιδί από σπιτιού δηλαδή, ξέρεις. Όχι, και εγώ φάση ήμουν ρε, για φάση ήμουν σε μια φάση, απλά λέω τώρα εντάξει, έχω βαρεθεί. Και μετά έβγες από τη φάση για να μην... Ας πούμε τώρα, βλέπω εσένα με αυτήν ρε μαλάκα και τη λέω ρε. Όχι ρε μαλάκα, μην το λες. Και εγώ σχέση. Μαλάκα, εγώ αγαπάω τι μου λες τώρα. Εντάξει, κάτσε τώρα, συμμίλαση. Τι άλλα φορμάει, τις εμπειρίες μου στο μόνο. Τι άλλα, πες μου. Ξέρω εγώ. Άστα να πάνε μαλάκα, η ζωή μου τα έχει φέρει έτσι. Η ζωή θα έχει φέρει να δουλεύεις, να είσαι σε χρωματοπωλείο, να μην πηγαίνεις σχολείο και είναι ο καιρός για 2. Ναι, αλλά πού είναι οι 2. Πιες για συμπαράσταση, σε στέλνει σε άλλη διάσταση. Γαμώ τη μάνα σου. Δεν ρίξε τρίχες μου γάμο. Είμαι τριχωτός. Μαλάκα, δείξε μία από εδώ. Τι μου λες τώρα? Όπως πάντα ο μαλάκας θέλει να δείξει τους Κυριακούς. Δείξε εδώ μαλάκα. Δες. Δεν τα χαρίζουμε πουθενά. Μόνο η κατσέρο τα έχει αυτά. Ωραίος. Μόνο η κατσέρο είπαμε, δεν κανένα. Ναι, τώρα τι το λες, καλά να τις κάνεις τα κέφι? Ναι ρε. Τι δεν Θα τρελαθεί λίγο, είναι τρελή κάτι. Μαλάκα, εννοείται ότι τα έχει. Τέλος πάντων τώρα. Θα τραβήξουμε πολύ το βίντεο, 4 λεπτά πήγε. Φτάνει, κόψε. Δηλαδή, αυτά ήταν όσα επιθυμείς από το Fame Story. Αυτά ήταν, ναι. Είσαι ο Βαγγέλης από το Πειραιά, σπουδάζεις φωνητική.
Άντε ρε μαλάκα. Αυτά ήταν όσα είχα να πω. Κορίτσια, θα πούμε δημόσιο win. Κάτσε μισό λεπτό, δηλαδή στα village κάτσε καθόλου εσύ. Κάθομαι και στα βίλα ζικής μόνο που καράζει ρόρι, ξέρεις, στις πολυχρόνες. Ωπα. Δηλαδή είσαι ένα από τα μετρημένα παιδιά. Στα βίλα της κρατιέμαι εκεί, γενικά στο μόλο κρατιέμαι. Ναι. Δηλαδή πας γκούτσεσαι και να είναι σάντουιτς. Ναι, και χάμπουργκ. Cheeseburger. Πάω στα Mac μαλάκα, γίνεται Στα Mac. χαμός. Πάμε στο Starbucks. Θες να πάμε στα Starbucks. Starbucks. Το λέμε εμείς οι Αλβανοί, Starbucks. Εγώ δεν είμαι Αλβανός. Κάνε λίγο αυτό με την γλώσσα. Ω μαλάκα, φτάνει. Ω μαν, μην το κάνεις αυτό! Γυρίζω μέσα στο στόμα σου. Ναι, δηλαδή πώς ήταν αυτό το status που είχες βάλει κάποτε? Βαριέμαι τώρα να το πω. Έλα. Στο sex man. Πες το μαλάκα. Έχεις νιώσει ποτέ το σεξ man να σε φυλάει? Έχεις νιώσει ποτέ τη γλώσσα μου στο στόμα σου να γυρνάει? Έλεος ρε μαλάκα. Κάτσε εδώ το στριφτό που κάνει μαλάκα με τη γλώσσα. Γεια, κάτσε, όχι φαίνονται τα σπυράκια σου. Κάντε το τι. Θα βάλω Photoshop στο βίντεο. Εντάξει πάλι. Έλα κάνε. Όχι ρε μάλλη, καλά. Δηλαδή και έμεινα με ρεθίζεσαι, απορώ πως είμαι κολλητός σου. Φτάνει μαλάκα, θα βαρθεί να βρει το βίντεο, αλλά τι να βαρθεί με θέλεις. Άντε τελειώνει με τόσο. Φτάνει, αυτά είχα να πω. Πάω για χέση μου. Ο μαλάκας όπως πάντα με τις μαλακές του πάει για χέση μου. Έλα μην τραβάς ρε μαλάκα, ντρέπω. Α, εντάξει. Μην τραβάς γαμώ τη μάρα σου. Έλεος ρε μαλάκα, έλεος.